Η ώρα είναι 7 ακριβώς και είναι ώρα να ανοίξουμε τη συζήτηση ΣΥΡΙΖΑ, εκλογές, ισοκομματικές εκλογές των ΣΥΡΙΖΑ, αδιαφυσβήτητος νικητής ο Στέφανος Κασελάκης και μία νέα σελίδα για τον ΣΥΡΙΖΑ μετά από 15 χρόνια ηγεσίας του Αλέξη Τσίπρα. Ένα μεγάλο κεφάλαιο που αλλάζει για το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Ηχηρή επικράτηση, καθαρή νίκη για τον Στέφανο Κασελάκη. Mm. Αλλαγή σελίδας όπως το ανέφερες και εσύ και κάτι που περιμένουμε πολύ ενδιαφέρον διότι. Καλησπέρα κύριε Δουλουμπέκη. Δεν ξέρουμε και ακριβώς τον Στέφανο Κασελάκη. Καλησπέρα σας. Είναι μαζί μας λοιπόν ο κύριος Θοδωρής Δουλουμπέκης. Είναι μέλος του ΣΥΡΙΖΑ, έχει υπάρξει και πολιτευτής. Κύριε Δουλουμπέκη, μια καινούργια μέρα έχει ξυπνήσει, έχει ξεκινήσει για τον ΣΥΡΙΖΑ με τον Στέφανο Κασελάκη στο τιμόνι. Ήταν έκπληξη? Θα σας πω, η πιο μεγάλη έκπληξη αυτής της διαδικασίας ήταν η πολύ μεγάλη συμμετοχή της κοινωνίας και των μελών του κόμματος σε αυτή τη διαδικασία. Θέλω να σας πω ότι ακόμα και στα πιο αισιόδοξα σενάριά μας δεν περιμέναμε όλη αυτή τη μαζική συμμετοχή σε δύο συναπτές Κυριακές. Γιατί πολύ συχνά θα έχετε παρατηρήσει ότι σε ανάλογες διαδικασίες, στη δεύτερη Κυριακή, η συμμετοχή είναι πολύ μικρότερη. Εδώ δεν συνέβη αυτό. Ο κόσμος έδειξε μία πίστη στο εγχείρημα αυτό που κάνουμε, έδειξε μία πίστη σε αυτό που ψηφίσαμε πριν από μερικά χρόνια στην απευθείας, την αδιαμεσολάβητη εκλογή του αρχηγού από την βάση. Οπότε θα έλεγα ότι οι εκπλήξεις ξεκίνησαν ίσως λίγο νωρίτερα από την ίδια την εκλογή του Προέδρου μας. Τώρα, κατά τα άλλα, σίγουρα αποτελεί μια έκπληξη στα ιστορικά χρονικά πολλών κομμάτων στον κόσμο. Ένας υποψήφιος πρόεδρος μόλις σε 30-40 μέρες να καταφέρει να εκλεγεί πρόεδρος σε ένα κόμμα, πολλό δε μάλλον όταν πρόκειται για ένα κόμμα ισχυρό. Πολλοί αναλυτές κάνουν λόγο για παγκόσμιο πρωτόγνωρο φαινόμενο. Θεωρώ ότι είναι όντως ένα πρωτόγνωρο φαινόμενο. Από εκεί και πέρα έχει πολλές εξηγήσεις. Δεν είναι κάτι που ξένησε όλους όσοι εμπλεκόμαστε στο εγχείρημα ή μέσα στον πολιτικό οργανισμό ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Κανείς μπορεί να αναλύσει αρκετές παραμέτρους. Γιατί ο Στέφανος Κασελάκης, γιατί ένας άνθρωπος 35 χρονών που δεν έχει την φθορά την εσωκομματική τόσο πολλών ετών, γιατί ένας άνθρωπος που έρχεται από έξω, γιατί ένας άνθρωπος που πρώτα απ' όλα τι έκανε και νομίζω κέρδισε όλους εμάς, διασφάλισε και φρόντισε να υπάρχει μια αδιαμεσολάβητη επικοινωνία με τα μέλη, εξύψωσε τα μέλη του κόμματος, έδωσε πολύ μεγάλη δύναμη σε όλους εμάς, πράγμα το οποίο ίσως είχαμε νιώσει πολλά τελευταία χρόνια, παρόλες τις γενναίες και σπουδαίες αποφάσεις του Αλέξη του Τσίπρα για διεύρυνση, για ανασυγκρότηση, για απεύθυνση στα μέλη, για ισχυροποίηση του κόμματος των μελών, αποφάσεις που δυστυχώς το κόμμα δεν εφάρμοσε. Με αποτέλεσμα σήμερα να βλέπετε ότι αυτό που έκανε ο Στέφανος ο Κασελάκης να είναι πλέον πολύ ελκυστικό και ο κόσμος να σειρεύσει για να τον ψηφίσει. Ξέρετε, ο Αλέξης Τσίπρας έφυγε από την ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ με δεδομένη την βαριά ήττα σε δύο εκλογικές αναμετρήσεις. Το πήρε πάνω του, είπε ότι ο κόσμος ψήφισε. Κρίνομαι κι εγώ ως πρόεδρος και ως επικεφαλής αυτής της προσπάθειας. Άρα, πάω στην άκρη για να έρθει μια νέα σελίδα για τον ΣΥΡΙΖΑ. Ωστόσο, την ίδια ώρα, ο Στέφανος Κασελάκης, ακριβώς επειδή πολλοί θεωρούν ότι θυμίζει σε πολλά τον Αλέξη Τσίπρα, ήταν για κάποιους και ένα δυνατό ατού. Δεν είναι λίγο, αν θέλετε, το ένα να αντικρούει το άλλο? Όχι, κοιτάξτε, νομίζω ότι ως προσωπικότητες και ως φορτίο είναι δύο πολύ διαφορετικές περιπτώσεις. Ναι, δύο πολύ διαφορετικές περιπτώσεις με διαφορετικό ιστορικό βάρος, με διαφορετική αφετηρία, αν θέλετε κιόλας. Δηλαδή βλέπουμε έναν άνθρωπο, ο Αλέξης Τσίπρας, που ήρθε με την κομματική του, την πολιτική του εμπειρία εκείνη την εποχή, σε παρόμοια ηλικία με τον Στέφανο τον Κασελάκη, σε αυτό έχετε πολύ δίκιο. Φέρνοντας αυτά τα δύο πρόσωπα κοντά, και από την άλλη τον Στέφανο τον Κασελάκη, ο οποίος έρχεται να κάνει πολιτική μέσα από την αγορά. Είναι ένας άνθρωπος που εξελίχθηκε μέσα στην αγορά και μετά επιστρέφει στην πολιτική. Άρα βλέπουμε δύο διαφορετικές αφετηρίες, δύο διαφορετικές αναγνώσεις για το πώς η αριστερά μπορεί να είναι επίκαιρη σε κάθε μια εποχή, αλλά όμως και δύο κοινά σημεία τα οποία εγώ θα έλεγα ότι προσαρμόζονται στην εποχή μας. Δηλαδή ο Αλέξης ο Τσίπρας, γεννημένος από τις κοινωνικές ανάγκες για μεγάλη αλλαγή, γεννημένος από τις πλατείες της εποχής, και ο Στέφανος Κασελάκης γεννημένος από τις πλατείες των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, στις πολύ έντονες ανάγκες αυτής της εποχής για αλλαγή. Γιατί νομίζω και βλέποντας και τον κόσμο που ερχόταν στις κάλπες, είδαμε πολλούς ανθρώπους να έρχονται όχι μόνο για να ψηφίσουν τον Κασελάκη, την Αχτσιόλου, τον Παπά ή τον ένα τον άλλο υποψήφιο στην πρώτη Κυριακή, αλλά γιατί θέλανε να καταψηφίσουν την κυβερνητική πολιτική μετά από όσα είχαν γίνει το τελευταίο πολύ διάστημα. Πλημμύρες, πυρκαγιές, καταστροφές, ένα κράτος που λείπει, ένα κράτος που δεν πιστεύει στους Έλληνες και ένα κράτος που τελικά δεν παρήχε στους πολίτες ασφάλεια.
Οπότε νομίζω ότι όλα αυτά τα μεγάλα κοινωνικά αιτήματα εκείνης της εποχής του Αλέξη Τσίπρα και της σημερινής εποχής, μέσα από διαφορετικές πλατείες, κατάφερε ο κάθε ένας από αυτούς να τα εκφράσει μαζικά. Μήπως τελικά, κύριε Δουλουμπέκη, θα προσπαθήσω να το πω πολύ απλά. Ναι. Τελικά ο Στέφανος Κασελάκης έπαιξε μπάλα επικοινωνιακά, έκανε κάτι που ο ΣΥΡΙΖΑ γενικότερα στις προηγούμενες εθνικές εκλογές δεν κατάφερε ή δεν το προσπάθησε και όσο θα έπρεπε. Εγώ θα συμφωνήσω μαζί σας. Όντως, ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία δεν ήταν πολύ καλός επικοινωνιακά εδώ και αρκετά χρόνια. Αυτοσχεδιασμοί, πολυγλωσία, κακή χρήση, αν θέλετε, των σύγχρονων μέσων. Με πολύ ισχυρή πολιτική όμως ατζέντα, με πολύ καθαρές θέσεις, τις οποίες πολλές φορές πληρώσαμε γιατί θυμάστε τι λέγαμε μετά τις εκλογές. Δεν καταφέραμε να τις επικοινωνήσουμε. Ναι. Ακριβώς. Και έρχεται ο Στέφανος ο Κασελάκης, ο οποίος βάζει μια νέα σύγχρονη επικοινωνιακή πλατφόρμα, αυτό που είπαμε και στην αρχή, την αδιαμεσολάβητη τη σχέση, παρακάμπτοντας παραδοσιακά μέσα. Δείτε δηλαδή ότι απαντούσε στο Μητσοτάκη απευθείας από τα social media, απαντούσε σε διάφορα προβλήματα ή θέματα της επικαιρότητας μέσα από τα social media κατευθείαν στον κόσμο και κοιτάξτε, έπαιρνε πληροφορία από τον κόσμο, έπαιρνε πρόταση από τον κόσμο και τη μετέφραζε σε πολιτική παραγωγή. Εδώ υπήρξε ένα θέμα το τελευταίο διάστημα, αν ο Στέφανος ο Κασελάκης είχε ή δεν είχε πολιτική ατζέντα, για να βάλω και το δεύτερο κομμάτι που είπατε. Να σας πω, όταν κάποιος κατεβαίνει υποψήφιος πρόεδρος σε ένα κόμμα, το κόμμα από μόνο του έχει πολιτική ατζέντα. Δηλαδή θα ήταν, σκεφτείτε τώρα αν ερχόταν ο Στέφανος ο Κασελάκης και έβαζε, άνοιγε μια βεντάλια από 20-30 πολιτικές θέσεις, οι οποίες δεν τέριαζαν με το ΣΥΡΙΖΑ, τι θα έλεγε όλος ο κόσμος? Ότι εμείς έχουμε συλλογικά αποφασίσει ένα καταστατικό, έχουμε συλλογικά αποφασίσει ένα πολιτικό πλαίσιο και εσύ έρχεσαι από το πουθενά να το αλλάξεις. Όχι, το σεβάστηκε. Έβαλε μερικές πινελιές που νομίζω ότι τις έχουμε ανάγκη. Κάποιες από αυτές μέσα από την διαβούλευση και την επικοινωνία με τον κόσμο τις ανακάλεσε και ο ίδιος. Ίσως σ' άνοιξε και λίγο πρόχειρα, βέβαια. Παραδείγματος χάρη αυτό με, ναι. με τον επαγγελματικό στρατό, νομίζω ότι άνοιξε λίγο πρόχειρα ένα μεγάλο. Να θεωρήσουμε οραματιστικά. Με αποτέλεσμα μετά να έρθει και ίσως η ελληνική πραγματικότητα να μπει σε αυτό, αυτό ναι. και να τις κάνει λίγο πιο ρεαλιστικές. Ίσως έκανε κάποια λαθάκια, όπως ας πούμε για το κρατήδιο στα περί Κύπρου. Θεωρώ ότι είναι λάθη τα οποία κι εσείς που είστε και οι δύο από τους καλύτερους δημοσιογράφους της ελληνικής τηλεόρασης, καταλαβαίνετε ότι... Αυτό δεν ήταν ελεκτικό ατόπιμα, ήταν μια πραγματικότητα. Αλλά να σας πω, όχι, όσες φορές έχουμε βρεθεί, γιατί άριστη είναι και η φιλοξενία και τρόπος που κάνετε τη δουλειά σας. Και τα λάθη θα σας πει κάποιος, ναι, είναι ανθρώπινα, αλλά έχουν άλλη βαρύτητα στον πολιτικό λόγο και στο δημόσιο λόγο και πόσο μάλλον από, ξέρετε, άτομα και πρόσωπα, πολιτικά πρόσωπα που διεκδικούν μια πολύ ισχυρή θέση αξιωματικής αντιπολίτευσης. Κόμματος εξουσίας. Σωστά. Έχουν όντως άλλη βαρύτητα, αλλά θα θυμηθούμε πάρα πολλές φορές αρχηγούς κομμάτων και πρωθυπουργούς να έχουν κάνει τέτοια λάθη. Το θέμα είναι πώς τα διαχειρίζεσαι. Νομίζω ότι η απόφαση του Στέφανου να βγει αμέσως και να πει ότι αυτό ήταν ένα λεκτικό ατόπιμα και ότι η ουσία είναι αυτή και πολλό θα ενισχύσω αυτή μου τη θέση κάνοντας πρώτη επίσκεψη στην Κύπρο. Στην Κύπρο, ναι. Διόρθωσε επικοινωνιακά το επικοινωνιακό ατόπιμα. Okay. Ποια είναι όμως η ουσία? Η ουσία είναι ότι ο Στέφανος ο Κασελάκης πήρε επί τόπου το μεγάλο πρόβλημα που προέκυψε τότε στο ΝΑΤΟ, όταν βγήκε ο Σουλτάνος, επιτρέψτε μου την υπερβολή, Ερντογάν, να ζητήσει την αναγνώριση των κατεχόμενων ως Βόρεια Μακεδονία και ο Κυριάκος Μητσοτάκης στη συνάντησή του με τον Ερντογάν επέλεξε να θέσει ως θέμα την κλιματική κρίση. Καταλαβαίνετε ότι εκεί υπάρχει ένα μεγάλο κενό, ένα ύποπτο κενό για τα εθνικά θέματα. Και εδώ έρχεται και η συμβολή του Νίκου του Παπά, σε αυτή τη σύμπλευση που υπήρξε με τον Στέφανο τον Κασελάκη, όπου έβαλε πολύ ψηλά στο πολιτικό πλαίσιο της συμφωνίας που κάνανε τα εθνικά θέματα. Συνεπώς, ο Κασελάκης έδειξε τα έντονα πατριωτικά χαρακτηριστικά που θέλουμε να έχει η αριστερά, απαντώντας επί της ουσίας στο μεγάλο λάθος του Κυριάκου Μητσοτάκη να μην θέσει το θέμα στον Ερντογάν. Αν εδώ υπάρχει ένα λάθος, δεν είναι το λεκτικό του Κασελάκη, αλλά είναι το εσκεμμένο λάθος, γιατί είναι επαναλαμβανόμενο, του Μητσοτάκη να μην θέσει το θέμα των κατεχόμενων στον Ερντογάν. Τώρα το μεγάλο θέμα για τον ΣΥΡΙΖΑ σε αυτή την εσωκομματική διαδικασία, η οποία τελείωσε ναι μεν στο πρακτικό της σκέλος, ξεκινάει όμως και σε ένα πιο ουσιαστικό που έχει να κάνει με την ενότητα. Εκεί είναι τώρα το μεγάλο στοίχημα. Θα μας απαντήσετε και γι' αυτό. Να πάρουμε όμως μια γεύση πρώτα για τα αποτελέσματα, όπως τα έχουμε συγκεντρώσει τουλάχιστον με την ενσωμάτωση που είχαμε μέχρι νωρίς το απόγευμα. Οπότε
και φτιάξαμε τις σχετικές κάρτες. Ενδεχομένως να έχουν αλλάξει τώρα βέβαια και τα στοιχεία, ωστόσο νομίζω ότι όχι σε μεγάλο βαθμό. Εδώ, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι η ενσωμάτωση κάπου στο 75%, με τον κύριο Κασελάκη να συγκεντρώει 56,6% και η κυρία Αξιόγλου στο 43,3%, αυτό σε επίπεδο επικράτειας. Να δούμε λίγο και εντάχει τι έγινε και με τις περιφερειακές ενότητες της Κρήτης. Το Ηράκλειο Κασελάκη 65,3%, Αξιόγλου στο 34,7%. Στο Ρέθυμνο, Κασελάκης 65,6% και Αξιόγλου στο 34,3%. Και σε Λασίθη και Χανιά, περίπου η ίδια είναι, τουλάχιστον με την ενσωμάτωση που είχαμε μέχρι νωρίς το απόγευμα, στο 60% Κασελάκης και στο 40% περίπου για την Έφη Αχτσιόγλου. Ενότητα λοιπόν, κύριε Δουλουμπέκη, και κατά πόσο τώρα θα μπορέσουν να συνυπάρξουν κάτω από την ίδια στέγη, δεν θα πω για τον κύριο Παπά, γιατί ο ίδιος έδειξε ήδη τις προθέσεις του. Ας πούμε για παράδειγμα ο κύριος Τσακαλώτος, ο οποίος έκανε μία δήλωση στην οποία απέφυγε και να συγχαρεί τον κύριο Κασελάκη. Καμία αναφορά στο όνομα. Καμία αναφορά και με την Έφη Αχτσιόγλου, η οποία παρότι ενωτική ήταν η δήλωσή της προφανώς από το βράδυ των εκλογών, από χθες το βράδυ, είναι όμως ένα στοίχημα. Πώς θα συνυπάρξουν μέσα στο κόμμα? Αυτό θεωρώ ότι είναι και το πιο δύσκολο έργο του νέου αρχηγού. Να καταφέρει παραπάνω από το να ηγηθεί να συνθέσει. Ξέρετε, όταν θες να κυβερνήσεις και όταν φαντάζεσαι την αριστερά κυβερνώσα, όπως έγινε το 2015, όπως ελπίζουμε να γίνει τώρα, όπως έγινε και η Ανδρέα Παπανδρέου το 1981, πρέπει πάνω απ' όλα να καταφέρεις να συνθέσεις διαφορετικές κουλτούρες, φιλοσοφίες και απόψεις σε μια κυβερνητική πρόταση. Ο Στέφανος ο Κασελάκης πολλές φορές επανέλαβε τη διάθεσή του αυτή. Πιστεύω ιδιαίτερα ότι και η Έφη Αχτσιόγλου έχει αυτή τη διάθεση και το έδειξε και χθες, την ώρα που πραγματικά νομίζω πολλοί περίμεναν στη δήλωσή της να πάρει αποστάσεις. Δεν το έκανε. Βλέποντας και κρίνοντας τις πρώτες αντιδράσεις ακόμα και από εσωκομματικές διαφορετικές τάσεις, βλέπω ότι όλοι είναι διατεθειμένοι και κάτω από αυτό το σαφές και καθαρό αποτέλεσμα να μην δημιουργήσουν και να λειτουργήσουν θετικά, να έχουν μια θετική συμβολή στη νέα ηγεσία του Στέφανου του Κασελάκη. Τώρα από εκεί και πέρα καταλαβαίνετε ότι όταν μπαίνει μια νέα λογική στο κόμμα, ότι μπαίνει μια νέα κατεύθυνση, σίγουρα θα υπάρξουν και πολλοί που θα κατέβουν από το τρένο. Εμάς αυτό που μας νοιάζει είναι να καταφέρουμε αυτό να το περιορίσουν όσο το δυνατόν περισσότερο, όσες και όσοι περισσότεροι σύντροφοι να μείνουν στο χώρο και στο κόμμα και να παλέψουμε ένας πλάι στον άλλο όπως μάθαμε τόσα χρόνια. Γιατί ο αντίπαλός μας δεν είναι μέσα στο κόμμα, ο αντίπαλός μας είναι η Νέα Δημοκρατία και ο σύμμαχός μας δεν είναι μέσα στο κόμμα, αλλά είναι η κοινωνία. Και πρέπει στο τέλος της μέρας να καταφέρουμε όχι να μην διασπαστούμε μόνο ως κόμμα, αλλά να μην διασπαστούμε από την ίδια την κοινωνία που είναι η βάση μας. Άρα αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα. Τώρα, επειδή δεν θέλω να αφήνω κάτι αναπάντητο, για ό,τι αφορά τον σύντροφο, τον Ευκλήδη, τον Τζακαλώτο, ας υποθέσουμε ότι είναι και αυτό ένα ακόμα λεκτικό ατόπιμα. Το ότι δεν κατάφερε να συγχαρεί τον πρόεδρο. Ναι, δεν το συνεχάρει, αλλά έχει και μια άλλη αναφορά. Νομίζω είπε ότι η αριστερά, και το τόνιζε, είναι μαθημένη στα δύσκολα. Τώρα, αυτή η έμφαση στην αριστερά, μήπως ήταν και ένα μήνυμα ότι για τον ίδιο, ότι να μείνουμε στα αριστερά και όχι να πάμε λίγο. Πιο μεγάλο πρόβλημα βρίσκω την έμφαση στα δύσκολα. Σαφές πολιτικό μήνυμα. Ποια είναι τα δύσκολα, Κασελάκη? Κασελάκη, μένουμε στα αριστερά, δεν πάμε προς το κέντρο. Εγώ τι το εξέλαβα. Ό,τι και αν πιστεύει ο Θοδωρής, ό,τι και αν πιστεύει ο Τσακαλώτος, ο Κασελάκης, η Αχτσιόγλου, ο Παπάς, υπάρχει ένα ψηφισμένο καταστατικό στον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει αποφασίσει ομόφωνα, με τη σύμφωνη γνώμη του Ευκλήδη του Τσακαλώτου, να είναι ένα κόμμα που θα έχει μια πλατιά απεύθυνση από την αριστερά μέχρι το Προοδευτικό Κέντρο. Και αυτό είναι καταστατικό. Και δεν μπορεί κανείς, πολλό δε μάλλον όταν το έχει ψηφίσει, αργότερα να το αμφισβητεί. Προφανώς ο Ευκλήδης ο Τσακαλώτος θέλει ένα, και το έχει πει πολλές φορές, και αυτό είναι τίμιο πολιτικά, μία πιο ενισχυμένη αριστερή έκφανση του κόμματος. Άλλοι θέλουμε μία πιο ενισχυμένη κεντροαριστερή, άλλη μια σοσιαλδημοκρατία. Αλλά πάνω κάτω καταφέρνουμε να τα συνθέτουμε. Θέλω να δώσω ένα πόντο στον Ευκλήδη τον Τζακαλώτο στο εξής. Ότι ήταν πάντα πιστός σε αυτά που έλεγε. Πάντα με πολιτική τα έβαζε στον διάλογο. Και πάντα με πολιτική μπορούσαμε να διαφωνήσουμε, όπως και εγώ το έκανα πολλές φορές. Αλλά πάντα καταφέρναμε με τον μεγάλο μαέστρο, τον Αλέξη τον Τσίπρα, όλα αυτά να τα συνθέτουμε και να προχωράμε. Αυτό είναι άλλωστε η πολιτική, κύριε Δουλουμπέκη. Και η διαφωνία, η πολιτική διαφωνία και είναι και η πολιτική σύνθεση. Αρκεί να γίνεται με σεβασμό και αρκεί όλοι μαζί να υπηρετούμε το σχέδιο, το τρένο να προχωράει μπροστά.
Να μην προσπαθούμε να βάζουμε εμπόδια, αλλά να διευκολύνουμε και από τη στιγμή που θα παίρνουμε τις αποφάσεις, να τις τηρούμε απαρέγκλιτα όλοι. Μπορεί να υπάρχει σωκοματικός διάλογος μέχρι να πάρεις την απόφαση. Μετά πρέπει να υπάρχει πολιτικός αγώνας. Σας ευχαριστούμε θερμά που ήσασταν μαζί μας για αυτή την πρώτη αποτίμηση του εκλογικού αποτελέσματος. Να είστε καλά για τη φιλοξενία. Θα τα πούμε και στη συνέχεια.